Αυτό εδώ το κουτί θα ανοίξει. Τι έχει μέσα, τι έχει μέσα. Αγαπητοί μου φίλοι, καλημέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα road trip μέσα από τα μάτια μου. Η αλήθεια είναι πως αυτό το road trip δεν θα ταξιδέψουμε ιδιαίτερα, αλλά θα πάμε μέχρι τη Νέα Μάκρη, όπου θα συναντήσουμε την αντιπροσωπεία της Honda. Σήμερα είναι μια πολύ ιδιαίτερη και συγκινητική ημέρα για μένα. Δεν θα σας αποκαλύψω ακόμα το λόγο, αλλά η συνέχεια του βίντεο θα σας τα πει όλα. Συνεχίζουμε. Όλα αυτά φυσικά στην εκπομπή road trip μέσα από τα μάτια μου. Μόλις φτάσαμε Νέα Μάκρη, η καρδούλα μου χτυπάει όλο και πιο γρήγορα για αυτό που θα αντικρίσω. Κάπου εδώ πρέπει να είναι Honda. Να, εκεί αριστερά στο βάθος, όπως βλέπετε. Honda. Άρε Honda, εκεί είσαι. Φτάσαμε παιδάκια, φτάσαμε. Βρισκόμαστε στη Honda στη Νέα Μάκρη και σήμερα είχαν παραλαβεί διάφορες μηχανές εδώ, κλειστά κουτιά, ανοιχτά κουτιά και πάμε. Υπάρχει εδώ ένα κλειστό κουτί. Τι λέτε να είναι? Λοιπόν, μπορεί να είναι Transalp 750, XADV 750, μπορεί να είναι Africa 1000, πολλά μπορεί. Τι λέτε από το μέγεθος να είναι? Εδώ έχει κάτι εντούρο που έχουν έρθει, κάτι βεσπάκια. Είμαστε εδώ στη Μάκρη και ανυπομονούμε να ανοίξουμε αυτό το κουτί πίσω. Να δούμε λοιπόν, τι θα έχει άραγε, τι θα έχει. Έρχεται η ώρα του unboxing, παιδιά, αυτό εδώ το κουτί θα ανοίξει. Τι έχει μέσα, τι έχει μέσα. Αγαπητοί μου φίλοι, ξεκινάμε λοιπόν το unboxing. Να δούμε λιγάκι, να φτιάξουμε το fermoir. Έρχεται παιδιά. Τι έχουμε εδώ μέσα, τι έχουμε. Εγώ το βλέπω, εγώ ήδη το βλέπω, ξέρω τι είναι, ξέρω. Πω, τι έχουμε εδώ, τι έχουμε. Είναι απίστευτο. Μία ολοκένουρια Honda Transalp 750 κυβικά. Μόλις την ανοίξαμε. Είναι εδώ. Είμαστε στην Honda στη Νέα Μάκρη και ετοιμαζόμαστε να τη βγάλουμε από το κουτί, να τη φτιάξουμε και σιγά σιγά να την οδηγήσουμε. Να δούμε τι έχει συνέχεια. Παιδιά, τι να σας πω, τα συναισθήματα είναι στα ύψη. Αυτό κουμπώθηκε στην Ιαπωνία, αυτή εδώ η βίδα την κούμπωσε η Ιάπωνας, έτσι, και θα την ξεκουμπώσω εγώ, εδώ στη Μάκρη. Είναι τρελό. Honda Transalp, 750 κυβικά. Εν τω μεταξύ φαίνεται τώρα μέσα, λες και είναι φυλακή, κλεισμένο σε κλουβί. Έτσι είναι, 92 άλογα, πού να φανούνε. Οπότε συνεχίζουμε, παιδιά, συνεχίζουμε. Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ πέρα στη Νέα Μάκρη. Έχουμε πάρει καφεδάκι, η μηχανή έχει ληχθεί, έχει φύγει από τα μεταλλικά της στοιχεία και είναι έτοιμη. Ετοιμάζεται να τις βάλουμε τα έξτρα της και να κάνουμε μεταφορά πραγμάτων. Από CBX σε Transalp.
Εδώ είναι και τα δύο τα κορίτσια μαζί. Η μία δίπλα στην άλλη. Και ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά, ετοιμαζόμαστε. Και ξεκινάμε για την πρώτη μίζα. Το πρώτο κουμπάκι. Να δούμε πώς ακούγεται. Τρελό, τρελό. Το πρώτο κουμπάκι. Μετά από αρκετές ώρες στη Νέα Μάκρη, η Transalp είναι σχεδόν έτοιμη και ετοιμαζόμαστε για την πρώτη βόλτα. Πάρτε μια εικόνα και φύγαμε για την πρώτη βολτίτσα. Παιδιά, μόλις πήραμε την Transalp. Διανύω τα πρώτα χιλιόμετρα με την Transalp. Ούτε τους καθρέφτες μου δεν έχω φτιάξει. Τρομερό, τρομερό, τρομερό παιδιά. Έχω Transalp 750 κυβικά του 2024. Εντάξει, τι να πω, το συναίσθημα είναι φοβερό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Το καινούργιο μου γυναικάκι πάνω μου. Εντάξει, έχω πάθει πλάκα. Έχω πάθει πλάκα. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Μετά από 3 χρόνια CBX 500 οδηγάω Transalp 755 κυβικά, για την ακρίβεια. Πω, φοβερό, φοβερό, φοβερό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Έχω διανύσει τα πρώτα 12 χιλιόμετρα, είμαι στη Λεωφόρο Μαραθώνος και έχω πάθει πλάκα. Παιδιά, η μηχανή είναι αστέρι. Είναι αστέρι, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Από την άλλη όμως είναι και λίγο ανάμεικτα τα συναισθήματα, γιατί έδιωξα το CBX-άκι μου. Πάει το CBX-άκι, παιδιά, με τον πρώτο μου έρωτα, η πρώτη μου αγάπη, που ζήσαμε μαζί 3 χρόνια, πολλά ταξίδια κλπ. Και ξαφνικά την πούλησα, την έδωσα. Πάει το CBX-άκι. Τώρα έχουμε την Transalp για τα επόμενα 3 χρόνια. Και μετά να δούμε στη συνέχεια τι θα έχουμε. Πολύ περίεργη μέρα σήμερα. Εντάξει, στεναχωριέμαι που έδωσε το CBX-άκι. Δεν σας το κρύβω, είχα έρωτα. Είχα έρωτα πολύ μεγάλο. Οπότε τώρα η καινούργια μου απόκτηση, το Transalp 750 του 24, ολοκένουργιο, να οργώσουμε όλη την Ελλάδα και ακόμα πιο μακριά παραπέρα. Αγαπητοί μου φίλοι, κάπου εδώ τελειώνει το σημερινό road trip, αυτό το πολύ ιδιαίτερο road trip μέσα από τα μάτια μου. Από εσάς θα ήθελα ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεό μου και σύντομα σε ένα καινούριο road trip μέσα από τα μάτια μου. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, είστε επανειδήμοι.